Άλλο ένα κρισιμότατο νομοσχέδιο για την παιδεία με κλειστά σχολεία και σχολές. Με την κυβέρνηση να νομίζει κακομήρα ότι έτσι θα αποφύγει τη λαϊκή κατακραυγή. Γελέται φυσικά και παίρνει μια πρώτη απάντηση με τη σημερινή κινητοποίηση και για την αθλειότητα των μεθοδεύσεών της που σήμερα την εμπλούτησε και με ειρωνία, αλλά και για το αντιλαϊκό της νομοσχέδιο. Ένα νομοσχέδιο μαμούθ, με το οποίο ο ΣΥΡΙΖΑ θέλει να ξεμπερδεύει με τις εκκρεμότητες των αναδιαρθρώσεων που προωθούνται τα τελευταία χρόνια στην εκπαίδευση από όλες τις κυβερνήσεις, πριν τη νέα πιο αντιδραστική τους φάση για τα παιδιά των λαϊκών οικογενειών. Αναδιαρθρώσεις αντιδραστικές, γιατί το αγαθό της μόρφωσης και το ακριβένουν όλο ένα για τα παιδιά των λαϊκών στρωμάτων και το περιεχόμενο του φτωχαίνουν. Όταν δεν το διαστρεβλώνουν, δείτε για παράδειγμα τι γίνεται στα σχολικά βιβλία. Αυτές τις αναδιαρθρώσεις τις προχωράει τώρα με ταλέντο και αποφασιστικότητα ο ΣΥΡΙΖΑ και πενεύεται μάλιστα, γιατί τα καταφέρνει καλύτερα, λέει, όπως ας πούμε στην αναμόρφωση του χάρτη των ΑΕΗ σε σύγκριση με εκείνα τα άγαρμα σχέδια τύπου Αθηνά της Νέας Δημοκρατίας. Και όλα αυτά κάτω από το άγρυπνο μάτι του ΣΕΒ, με βάση τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και υπό την υψηλή εποπτεία πάντα του ΟΟΣΑ. Πριν μιλήσουμε όμως για όσα αντιδραστικά περιλαμβάνει το νομοσχέδιο Σκούπα, δύο λόγια για το άρθρο 225, ξεκινώ από το τέλος, που προβλέπει, ακούστε, την τοποθέτηση προκάτ νηπιαγωγείων για 6 χρόνια, παρακαλώ, όχι μόνο σε δημοτικά, αλλά και σε γυμνάσια, ακόμα και σε λύκεια. Καλά, το να στηβάζεται σε λιόμενα και μέσα σε αυλές γυμνασίων και λυκείων 4χρονα και 5χρονα παιδιά, αυτό το λέτε εσείς αναβάθμιση της προσχολικής αγωγής? Έτσι θα προχωρήσει η υποχρεωτικότητα της δίχρονης προσχολικής αγωγής? Πρόκειται σε κάθε περίπτωση για μια απαράδεκτη τελείως διάταξη. Κλείνει, έρχομαι στο νομοσχέδιο, κλείνει τον πρώτο κύκλο αναδιάταξης του χάρτη της ανώτατης εκπαίδευσης με την πλήρη απορρόφηση των ΤΕΙ από τα όμορά τους πανεπιστήμια, οδηγώντας ακόμα και σε σχολές Φράνκενστάιν, ετερόκλητων επιστημονικών αντικειμένων, όπως ας πούμε γίνεται με τους δασκάλους της Πάτρας, που το τμήμα τους συγχωνεύεται με το τμήμα των κοινωνικών λειτουργών. Και φροντιστηριοποιεί και δεν αναβαθμίζει το Λύκειο, εισάγοντας παράλληλα νέο σύστημα πρόσβασης στα πανεπιστήμια. Το Λύκειο, ο ΣΥΡΙΖΑ το μετατρέπει σε μια ακόμα πιο μεγάλη και άγρια αρένα ανταγωνισμού, με περισσότερες εξετάσεις, πανελλαδικές, περιφερειακές, ενδοσχολικές και με τις μορφωτικές ανάγκες βεβαίως της νέας γενιάς να πετιούνται στον κοιάδα. Ενώ τα πανεπιστήμια, ακριβώς επειδή προσαρμόζονται ακόμα πιο σφιχτά στους στόχους των μεγαλοεπιχειρηματιών, απομακρύνονται όλο ένα και περισσότερο από την ανάγκη να σπουδάζουν οι φοιτητές ολοκληρωμένα την επιστήμη τους. Και βέβαια από το να βρίσκουν οι απόφοιτοι δουλειά με δικαιώματα σε αυτό που σπούδασαν. Το νομοσχέδιο λοιπόν που στην ούγια του γράφει Ευρωπαϊκή Ένωση, τα ταξικά εμπόδια για τα παιδιά των εργατικών λαϊκών οικογενειών τα μεγαλώνει. Κι έτσι, όσο φτωχότερη είναι η τσέπη μιας οικογένειας, τόσο μικρότερη και η προσδοκία της και η διαδρομή στην εκπαίδευση του παιδιού της και ως μαθητή και ως φοιτητή. Γιατί το αν και σε ποια σχολή θα σπουδάσει εξαρτάται από το πόσα έχει να πληρώσει η οικογένειά του σε φροντιστήρια. Και το αν και σε ποια δουλειά θα δουλέψει μετά εξαρτάται από το πόσα μπορεί να πληρώσει για να αγοράσει από το εκπαιδευτικό εμπόριο, που και επί ΣΥΡΙΖΑ ανθεί και μεγαλώνει, για να αγοράσει από αυτό το εκπαιδευτικό εμπόριο μεταπτυχιακά σεμινάρια και πιστοποιήσεις για να συμπληρώσει το βιογραφικό του. Να το ζουμί λοιπόν των εκπαιδευτικών σας μεταρρυθμίσεων για τα παιδιά των φτωχών λαϊκών στρωμάτων. Το λύκειό σας να δουλεύει προκειμένου να τα αποκλείει από τη γνώση, γιατί αύριο το ίδιο αυτό σύστημα που τώρα εσείς υπηρετείτε τα αποκλείει από τη ζωή με δικαιώματα. Γιατί όμως οι πανεπιστημιακές σπουδές, προπτυχιακές,
διολυσταίνουν όλο ένα σε εφήμερη κατάρτιση, αντί για μια ολοκληρωμένη επιστημονική γνώση, η οποία πλέον πωλείται ως γνωστόν στην πανάκριβη μόνο αγορά των μεταπτυχιακών, η απάντηση υπάρχει στο νομοσχέδιο. Γιατί στα δεκάδες τμήματα των συγχωνευμένων ιδρυμάτων, τα προγράμματα σπουδών τρέχουν πίσω από τις πρόσκαιρες επενδυτικές προτεραιότητες του κεφαλαίου, οι οποίες βεβαίως αλλάζουν συνεχώς ανάλογα και με τα κέρδη του. Αφήστε που αυτά τα προγράμματα σπουδών διαμορφώνονται, όπως λέει το ίδιο σας το νομοσχέδιο, σύμφωνα με τον νόμο Διαμαντοπούλου. Νόμο που κατά τα άλλα τόσες φορές, σαν τα μνημόνια, κατάργησε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ακούσατε να λέει η Νέα Δημοκρατία και οι υπόλοιποι τίποτα για όλα αυτά? Τι να κατηγορήσουν? Τη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την εκπαίδευση? Τρελή είναι. Κι έτσι, το μόνο που τους μένει είναι να σηκώνουν κουρνιαχτό για τα δευτερεύοντα, να ρίχνουν νερό στο μήλο του συντεχνιασμού και να κατηγορούν την κυβέρνηση, βέβαια, ως συνήθως για προχειρότητα, έλλειψη διαλόγου και άλλα τέτοια χιλιοϊπωμένα, μπας και κρύψουν ότι έχουν την ίδια στρατηγική. Τσιμουδιά από το ΣΥΡΙΖΑ αλλά και από τη Νέα Δημοκρατία για το ότι πουθενά στο νομοσχέδιο δεν προβλέπεται η αναγκαία στήριξη των νέων όπως και των παλιών. Σχολών με υποδομές, με μόνιμο εκπαιδευτικό και βοηθητικό προσωπικό ή απαραίτητη κρατική δηλαδή χρηματοδότηση για τη λειτουργία τους. Όσο για τα νέα, για τα 500 τέλος πάντων νέα μέλη ΔΕΠ που μας λέτε εδώ και καιρό, μιλάτε σοβαρά ότι με αυτά θα καλύψετε τις τεράστιες ανάγκες των πανεπιστημίων? Αλήθεια δεν ξέρετε τι έγινε με τις προηγούμενες θέσεις ΔΕΠ που εξάγγειλε ο ΣΥΡΙΖΑ? Ούτε το 40%, και πολλοί λέμε, ούτε το 40% από αυτές δεν καλύφθηκαν. Και ξέρετε, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου αν φταίει γι' αυτό το Υπουργείο ή οι Πριτανίες που ρίχνετε μεταξύ σας τις ευθύνες, γιατί σε τελική ανάλυση αυτοί που την πληρώνουν είναι οι φοιτητές. Τσιμουδιά επίσης από το ΣΥΡΙΖΑ αλλά και από τη Νέα Δημοκρατία για τις πιεστικές ανάγκες των φοιτητών λόγω της ανεπαρκούς ή της πλήρους έλλειψης σε κάποιες περιπτώσεις φοιτητικής μέρημνας, με το κόστος σπουδών να γίνεται για πολλούς αβάσταχτο και απαγορευτικό για τις σπουδές τους. Η κυβέρνηση όμως το διατυμπανίζει και η Νέα Δημοκρατία συμφωνεί ότι οι αλλαγές στην τριτοβάθμια εκπαίδευση υπηρετούν τα αναπτυξιακά σχέδια των περιφερειών, δηλαδή τον επενδυτικό σχεδιασμό του κεφαλαίου αναπεριφέρεια. Δείτε ένα παράδειγμα από τη Δυτική Μακεδονία. Την ώρα λοιπόν που η συζήτηση για τη μετάβαση στη λεγόμενη μεταλιγνητική περίοδο φουντώνει, και ενώ οι όροι εντωμεταξύ δουλειάς και οι προοπτικές των εργαζομένων στην ενέργεια χειροτερεύουν, την ίδια στιγμή διακινούνται οράματα αναπτυξιακά αρωματικών φυτών και κάναβης ή κινηματογραφικών στούντιο στις παλές, λέει, εγκαταστάσεις της ΔΕΗ ή έξυπνων πόλεων ή χρυσοφόρων business μονοπωλιακών ομίλων με τα σκουπίδια. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Ότι ο αριθμός των σταθερών θέσεων εργασίας θα είναι μειωμένος, λιγότερος και η κατάσταση των εργαζομένων χειρότερη και με τους νόμους σας φυσικά. Να πώς αποτυπώνονται στο σημερινό νομοσχέδιο και στα Ινστιτούτα, παραδείγματος χάρη, που προβλέπονται για το Πανεπιστημιακό Ερευνητικό Κέντρο Δυτικής Μακεδονίας. Αντί να δείτε πώς θα αξιοποιηθεί ο ορυκτός πλούτος της χώρας με σύγχρονες μεθόδους για να έχει φθηνή ενέργεια ο λαός, και εδώ μπορούν να παίξουν πολύ κρίσιμο ρόλο οι απόφοιτοι του Τμήματος Μηχανικών Περιβάλλοντος, εσείς, επειδή τους λιγνίτες τους ξεπουλάτε, το τμήμα αυτό το μετατρέπετε σε τμήμα χημικών μηχανικών. Γιατί προφανώς για τις business με την κάναβη στα εδάφη των παλιών ορυχείων θα χρειάζονται μεγάλα εργοστάσια, όσο να πεις. Μετά από όλα αυτά, το κερασάκι στην αντιλαϊκή σας τούρτα είναι η καθιέρωση των ελαστικών εργασιακών σχέσεων σε αυτά τα Ινστιτούτα, σε όλα τα ανάλογα Ινστιτούτα, η δουλειά δηλαδή υπό προθεσμία ή με μπλοκάκι, όλα αυτά δηλαδή για τα οποία ο ΣΥΡΙΖΑ ανέβαινε πριν γίνει κυβέρνηση, ανέβαινε στα κεραμίδια και τώρα τι κάνει, τα νομοθετεί. Για το Λύκειο τώρα και το σύστημα εισαγωγής. Με το νομοσχέδιο η Τρίτη Λυκείου γίνεται προπαρασκευαστικό έτος για τα πανεπιστήμια. Φροντιστήριο δηλαδή, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Μεγαλώνουν οι μορφωτικές ανισότητες ανάμεσα στους μαθητές και βεβαίως όχι μόνο δεν περιορίζεται, αλλά ενισχύεται η παραπαιδεία. Μιλάμε για σχολείο καραμπινάτο εξεταστικό κέντρο, γεμάτο με σκληρές
ψυχοφθόρες εξετάσεις και μάλιστα με αυξημένη ύλη στα πανελλαδικώς εξεταζόμενα μαθήματα που γεμίζουν με άγχος και ανασφάλεια τους μαθητές και αδειάζουν τις τσέπες των γονιών τους στα φροντιστήρια, οι ιδιοκτήτες των οποίων ήδη εδώ και καιρό τρίβουν τα χέρια τους και το ανακοινώνουν μάλιστα και μέσα από την Αυγή για την πελατεία που θα μεγαλώσει. Το λύκειο του ΣΥΡΙΖΑ από σχολείο γίνεται κανονική αρένα ανταγωνισμού, αφού εκτός από τις πανελλαδικές προβλέπονται και περιφερειακές εξετάσεις πανελλαδικού τύπου. Μόνο που έτσι, ξέρετε, όχι μόνο δεν αντιμετωπίζονται οι σημερινές παθογένειες του λυκείου, αλλά αντίθετα οξύνονται. Και τελικά όλα αυτά, η φροντιστηριοποίησή του και οι αλλεπάλληλες εξετάσεις που προβλέπονται σε αυτά, οδηγούν το λύκειο να γίνεται εκτός από εξοντωτικό, ακόμα πιο άχαρο, ακόμα πιο αποστεωμένο για τους μαθητές, μιας και από την τρίτη λυκείου πετιέται σχεδόν ολοκληρωτικά έξω η γενική μόρφωση. Μια γενική μόρφωση βεβαίως τελείως απαραίτητη στην εποχή μας για να κατανοήσει ο μαθητής και κάθε άνθρωπος τις ταχύτατες τεχνολογικές εξελίξεις που συμβαίνουν γύρω του. Και πού πρέπει να τη βρει αυτή τη γενική γνώση και μόρφωση ο μαθητής, αν όχι στο σχολείο? Σε ποιο σχολείο όμως? Σε αυτό όπου η γενική μόρφωση και η παιδεία συρρυκνώνονται και τα βιβλία του αποτελούν μνημεία ανορθολογισμού και αντιεπιστημονικότητας? Και μετά φταίνε οι μαθητές που, στερούμενοι αυτή τη γενική πολύπλευρη γνώση, δεν έχουν το γνωστικό υπόβαθρο για να κρίνουν τα αποτελέσματα μιας αναζήτησης, ας πούμε, στο Google ή στη Wikipedia, τις άμεσες σήμερα δηλαδή πηγές πληροφόρησης σε σχέση με οποιοδήποτε βιβλίο? Και μήπως φταίει το όριο των χαρακτήρων στο Twitter, που οι μαθητές συχνά δυσκολεύονται να χειριστούν σύνθετες προτάσεις και να χρησιμοποιήσουν πλουσιότερο λεξιλόγιο? Ή μήπως φταίει ο τρόπος που διδάσκονται τη γλώσσα στο σχολείο, μέσα από συνταγές μαγειρικής και διαφημίσεις? Και ο ελάχιστος χρόνος των μαθητών δεν είναι αυτός που κάνει το YouTube στα μάτια τους την πιο εύκολη ψυχαγωγία? Και πώς να μην τους φαίνονται το Facebook και το Instagram ως η πιο άμεση μορφή κοινωνικοποίησης με την οποία αναπτύσσουν τις διαπροσωπικές τους σχέσεις, όταν το σχολείο, ο τρόπος ζωής που τους επιβάλλονται, δεν τους διαμορφώνουν διαφορετικό υπόβαθρο για να αναπτύξουν αυτές τις κοινωνικές τους σχέσεις? Οι μαθητές λοιπόν χρειάζονται ένα σχολείο που να τους προσφέρει ολόπλευρη μόρφωση, ώστε να μπορούν να καταλαβαίνουν τι συμβαίνει γύρω τους, γιατί συμβαίνει, ποιος φταίει, πώς μπορεί να αλλάξει αυτό και σε ποια κατεύθυνση μπορεί να γίνει αυτό. Και αντί γι' αυτό, το σχολείο ο ΣΥΡΙΖΑ τους οδηγεί, με το σχολείο αυτό, με το λύκειο ο ΣΥΡΙΖΑ, τους οδηγεί στην εποχή του Μεσαίωνα και προβλέπει, ακούστε, τα μόνα μαθήματα που θα κάνουν υποχρεωτικά όλοι οι μαθητές της τρίτης λυκείου να είναι η νεοελληνική γλώσσα και γραμματεία, όπως ήταν κάποτε τα λατινικά στην εποχή του Γαλιλαίου, και τα θρησκευτικά βεβαίως, μαζί και η γυμναστική. Τι σημαίνει αλήθεια αυτό? Σημαίνει ότι δεν θα διδαχτούν όλοι οι μαθητές τη βιολογία και τη θεωρία της εξέλιξης του Δαρβίνου, ούτε τους αμυντικούς μηχανισμούς, ούτε το ανοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου. Σημαίνει ότι δεν θα διδαχτούν όλοι οι μαθητές μαθηματικά, βασικά στοιχεία στατιστικής. Σημαίνει ότι δεν θα διδαχτούν όλοι οι μαθητές ιστορία και συγκεκριμένα ολόκληρη τη σύγχρονη παγκόσμια και ελληνική ιστορία από το 1815 μέχρι σήμερα. Γιατί αυτό σημαίνει. Δηλαδή πολλοί μαθητές, οι περισσότεροι, δεν θα γνωρίζουν στο σχολείο γεγονότα όπως η βιομηχανική επανάσταση, η ελληνική επανάσταση, η βαλκανική πόλεμη, ο πρώτος και ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, η αντίσταση του λαού μας στα χρόνια της κατοχής, ο εμφύλιος, η χούντα του 67-74, η μεταπολίτευση και βεβαίως τα αντίστοιχα επιστημονικά και πνευματικά δημιουργήματα όλης αυτής της εποχής. Κι όμως, αν δεν ήταν η θηλιά αυτού του εξεταστικού ανταγωνισμού, ο μαθητής που ονειρεύεται να σπουδάσει φυσική θα ήθελε πραγματικά να ξέρει πάρα πολύ σε ποιο ιστορικό, σε ποιο κοινωνικό πλαίσιο έζησαν και δούλεψαν ο Γαλιλαίος, ο Νεύτωνας, ο Αϊνστάιν, τι τροφοδότησε τη σκέψη τους, πώς κατέληξαν σε αυτές τις σπουδαίες επιστημονικές ανακαλύψεις τους και όχι να κάθεται να απομνημονεύει όπως τους θέλετε εσείς ξερούς τύπους. Ο μαθητής που ονειρεύεται να σπουδάσει πληροφορική θα ήθελε πραγματικά να ξέρει πώς ο άνθρωπος μπόρεσε να χειραγωγήσει τους νόμους της φύσης, ώστε να κάνει
την πληροφορία να μεταδίδεται με ασύλληπτες ταχύτητες σε κάθε γωνιά του κόσμου και όχι να κάθεται να μαθαίνει ξερούς αλγόριθμους στο σχολείο σας. Ο μαθητής που θέλει να σπουδάσει οικονομικά θα θέλει να ξέρει πώς λειτουργούν και πώς αναπτύχθηκαν τα επιτεύγματα της επιστήμης και της τεχνικής που αναμορφώνουν συνεχώς την παραγωγική βάση της οικονομίας και όχι να διδάσκεται ότι ο εργαζόμενος είναι κόστος, κάτι σας θυμίζει αυτό, για την επιχείρηση και ότι οι βιομήχανοι, οι εφοπλιστές και οι τραπεζίτες είναι αυτοί που τάχα κινούν την οικονομία και όχι ο πραγματικός παραγωγός του πλούτου, δηλαδή η εργατική τάξη. Ο μαθητής που ονειρεύεται να σπουδάσει ιατρική, νοσηλευτική, θα ήθελε να ξέρει πώς και γιατί οι συνθήκες της ζωής της εργατικής τάξης επιδεινώνουν την υγεία της και όχι ότι η υγεία του λαού είναι κόστος για την οικονομία που πρέπει να το περιορίσουμε και τα φάρμακα πρέπει να είναι πανάκριβα για να κερδίζουν οι φαρμακοβιομήχανοι. Ο μαθητής που θα ήθελε, που θέλει να σπουδάσει ιστορία, θα ήθελε να μπορεί να επεξεργαστεί τα οικονομικά δεδομένα και να κατανοεί τις επιστημονικές ανακαλύψεις κάθε εποχής και όχι να βρίσκει στα σχολικά βιβλία παρά των βασιλιάδων τα ονόματα, όπως λέει ο Μπρέχτ. Με δύο λόγια, όλοι τους οι μαθητές θα ήθελαν να μάθουν αυτά που τους στερεί το λύκειο που φτιάχνει ο ΣΥΡΙΖΑ και τους στερούσε βεβαίως και το σχολείο που υπάρχει μέχρι σήμερα. Αυτό που σίγουρα δεν θα ήθελε και δεν θέλει ο μαθητής είναι να μπαίνει σε αυτήν την εξοντωτική διαδικασία του σημερινού λυκείου που ετοιμάζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και βλέπετε, έρχεται αυτός ο πρωτοφανής στα εκπαιδευτικά, στα ιστορικά εκπαιδευτικά χρονικά της πατρίδας μας, ο πρωτοφανής περιορισμός της γενικής παιδείας κατά ένα σχολικό έτος, γιατί αυτό είναι, και αυτό γίνεται με την υπογραφή του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, με αυτούς που κάποτε έβγαζαν πύρινους λόγους και έγραφαν ατέλειωτα άρθρα στην Αυγή για τη 12χρονη εκπαίδευση. Και ακόμα και αυτήν την πολυδιαφημισμένη εξαγγελία σας περί δήθεν ελεύθερης πρόσβασης στα πανεπιστήμια, πάει και αυτή, την κατάπιαν οι πανελλαδικές, οι εξετάσεις μάλλον πανελλαδικού τύπου για το εθνικό απολυτήριο του Λυκείου. Το αίτημα, κλείνοντας, για ένα σχολείο που να μορφώνει και όχι να εξοντώνει, δένεται με τις διεκδικήσεις των φοιτητών να μαθαίνουν ολοκληρωμένα την επιστήμη τους, να σπουδάζουν χωρίς εμπόδια και να δουλεύουν πάνω στο αντικείμενο των σπουδών τους με δικαιώματα. Το αίτημα δηλαδή για το ενιαίο 12χρονο σχολείο δένεται με το αίτημα τελικά για συνολικότερες ριζικές αλλαγές στην οικονομία και την κοινωνία και αυτήν την αγωνιστική απάντηση της νέας γενιάς, το ΚΚΕ, τη στηρίζει παντού. Μισή κουβέντα, μισό λεπτό για τρεις τροπολογίες κρισιμότατες κατά την άποψή μας που καταθέτει το ΚΚΕ και περιμένουμε να γίνουν αποδεκτές από την ηγεσία του Υπουργείου. Νομίζουμε ότι η κατοχήρωση βαθμολογίας, την οποία θυμίζουμε κατάργησε το ΠΑΣΟΚ, ο Αρσένης του ΠΑΣΟΚ το 1997, είναι σήμερα, έτσι όπως έχουν οδηγηθεί τα πράγματα, ένα στοιχειώδες μέτρο για τη στήριξη των φτωχών, των αδύναμων μαθητών, έτσι ώστε να καταφέρουν σιγά-σιγά να πάνε στη σχολή που θέλουν για να σπουδάσουν. Όπως επίσης και το δικαίωμα των μετεγγραφών χιλιάδων φοιτητών που δεν πληρούν τα οικονομικά κριτήρια τα οποία τα έχετε πάει στον πάτο, τα έχετε χαμηλώσει πάρα πολύ, γι' αυτό και λέμε εμείς ότι πρέπει να γίνουν στα 25.000 οικογενειακό εισόδημα με 5.000 προσαυξανόμενο για κάθε παιδί, έτσι ώστε να μπορέσουν και αυτοί οι φτωχοί, οι φοιτητές των φτωχών οικογενειών να σπουδάσουν. Και τέλος, παίρνοντας μεταγραφή εννοείται, και τέλος για τους απόφοιτους των ΤΕΙ, για αυτούς δηλαδή που μένουν εκτός του νη συν 2, για όλους αυτούς υπάρχει τροπολογία του ΚΚΕ που απαντάει στο τι θα γίνει, το τι θα γίνουν και αυτοί, να μην αποτελέσουν ένα ακόμα μεγάλο κομμάτι κατηγοριοποιημένων πτυχίων, να ισοτιμηθούν λοιπόν τα πτυχία τους με αυτούς που είναι μετά το 2001 και για όλους τους προηγούμενους, ακόμα και με κύκλο μαθημάτων αν χρειαστεί, ο οποίος βεβαίως θα πρέπει να παρέχεται δωρεάν και με δυνατότητα εξ αποστάσεως, να φροντίσει το Υπουργείο και η Πολιτεία και αυτοί οι άνθρωποι να ισοτιμήσουν τα πτυχία τους. Αυτά και περισσότερα ίσως αν χρειαστεί στις δευτερολογίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ.